Ευχαριστούμε από καρδιάς τον συναγωνιστή Ταμέρ Τσιλιγκύρ για τη συνέντευξη που μας παραχώρησε για τη σημερινή ημέρα της 19ης Μαΐου. Ιδιαίτερη μνήα θα θέλαμε να κάνουμε στην πρόταση του Ταμέρ Τσιλιγκύρ, σύμφωνα με την οποία πρωταρχικό μας στόχο θα πρέπει να αποτελέσει η τουρκική κοινωνία, ούτως ώστε να επιτευχθεί η αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Να επικεντρωθούμε δηλαδή σε αυτήν και μέσα από μεταφράσεις κειμένων, κρατικών εγγράφων και βιβλίων γενοκτονίας, να πληροφορήσουμε και να ενημερώσουμε τους πολίτες της Τουρκίας για τα εγκλήματα του κράτους στο οποίο διαμένουν, αφού δεν τους το επιτρέπει η προπαγάνδα, η βία και η λογοκρισία που αποτελούν διαχρονική και πάγια τακτική της σύγχρονης ιστορίας της Τουρκίας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που παρακολουθήσατε τις αφιερωματικές εκδηλώσεις της Ένωσης για την 101η επέτειο τιμής και μνήμης της 19ης Μαΐου. Στο τελευταίο σκέλος της απόψινής μας εκδήλωσης θα προβληθεί καλλιτεχνικό αφιέρωμα επιμελημένο από την Ορχήστρα 1919. Συμμετέχουν οι μουσικοί Γιάννης Μιχαηλίδης στο τραγούδι, Γιώργος Παπαδόπουλος και Αλέξανδρος Μπουρμίστρο στη λύρα, Χάρης Παπαδόπουλος στα πνευστά, Τάσος Αρεμέτης στο ούτι, Χάρης Καφέτσης στο λαούτο, Παύλος Σταματίδης στο νταούλι, Φίλιππος Μπουρμπουτίδης στα κρουστά. Η απαγγελία από το ποίημα «Καμπάνα του Πόντου» από τη Μαρία του Σουνίδη. Και παραχαμηλώνει. Αέρας παρεπίκνωσεν και γέντον άμμον δίσαν. Τα ράσια εγωμόθανε, τα κάμπους και τορμία, τα ακρογιάλια τα υγρά και τα ξερά τουμπία. Καπνώνα σωθυμίαμαν, λιβάνι μυρωδία, βοήν κατάρας και βοήν Θεού παρακαλίας. Να ηλίεμεν εσκέρχονταν, να ηλίεμεν εφάνθαν. Έμπρα πάνε οικοδέσπενες, έμπρα και νυφάδες. Μυρολογούν οι κοκκυρές και κλαίγνε τα κορτσόπα και ακλουθάνε οι αγούρ, οι γέρ και τα παιδόπα. Να ηλίεμεν, να βάιεμεν, το μάτια μου, το ελέπνε. Και οι ζωντάνοι ντε φέκανε. Αχ, και τον τόπον νεθάνουν. Αχ, και ναι φορτωθάν τα ασθενά. Όι τα νεκρή η κακασέλα σου. Αχ, και ναι φορέσαν τα σαβάνα. Αχ, και ναι σε βάνεση στρατανού. Ah
αχ, συστράτα να την αγύριστο. Οφ το πάει κι όπις και και να κυπαρακάλιας και σογάρς και σωσαρικάμις βαρκιμάτα λάνιας και σογάρς και σωσαρικάμις βαρκιμάτα λάνιας. Ακούς κλαψιμάτα και να
να ηλίε μας και βάει εμάς η Τούρκ την πόλε πέραν, να ηλίε μας και βάει εμάς η Τούρκ την πόλε πέραν, επέραν το βασίλος Χαμ και λαένια αφεντία, επέραν το βασίλος Χαμ και λαένια αφεντία. Μυρολογούν τα εκκλησιάς, κλαίγνε τα μοναστήρια. Μυρολογούν τα εκκλησιάς, κλαίγνε τα μοναστήρια. Για Γιάννες ο Χρυσόστομος κλαιδέρνο κοπισκάτε, για Γιάννες ο Χρυσόστομος κλαιδέρνο κοπισκάτε. Μη κλαις, Αγιάννε μου, και μη δερνοκοπάσαι. Μη κλαις, Αγιάννε μου, και μη δερνοκοπάσαι. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία πέρασε. Ανθεί και φέρει κι άλλο. Κυρίες και κύριοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το Μάιο του 2021 στα εκθεσιακά περίπτερα στην πλατεία Συντάγματος αυτή τη φορά και σας αποχαιρετούμε με τα λόγια του Μιχάλη Χαραλαμπίδη, του πολιτικού εκείνου του οποίου οι άκοπες προσπάθειες συνέβαλαν καθοριστικά στην αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από το Ελληνικό Κοινοβούλιο το 1994. Όταν πριν χρόνια ξεκίνησα αυτόν τον ευγενή αγώνα για την αξιοπρέπεια και τον αυτοσεβασμό μας, μου έλεγαν να ξεχάσω. Να θυμηθούμε για να ξεχάσουμε, τους απαντούσα. Γιατί η μνήμη είναι ζωή, προστασία της ζωής, τροφοδότρια του ανθρωπισμού, ενώ η λύθη είναι θάνατος, η επιστροφή στη βαρβαρότητα. Γιατί όταν αντικρίζεις τον ανθρωπισμό, διατηρείς και τροφοδοτείς τον ανθρωπισμό σου. Καλό σας βράδυ, στο επανειδήν.